Ξέχασα να φέρω πάλι το κλειδί να ανοίξω την πόρτα να μπω στο σπίτι. Είμαι ο Κώστας και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Life Simple. Στο βίντεο αυτό θα σας δείξω έναν τρόπο με τον οποίο μπορούμε να ξεκλειδώσουμε την πόρτα του σπιτιού μας χωρίς την παρουσία κλειδιού, αλλά με τη χρήση του δαχτυλικού μας αποτυπώματος. Πριν προχωρήσουμε με το βίντεο, να σας πω ότι κάτω στην περιγραφή υπάρχουν στοιχεία για το προϊόν και επίσης να πατήσετε εγγραφή για να εγγραφείτε στο κανάλι μου, καθώς επίσης να πατήσετε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις από τα επόμενα βίντεο που ανεβάζω. Ένα καλοπροαίρετο like είναι πάντα καλοδεχομένο. Έχουμε την κλειδαριά μας, την έξυπνη κλειδαριά. Έξυπνη γιατί δεν δουλεύει σαν απλό κλειδί. Έχει το δαχτυλικό αποτύπωμα συγκεκριμένη. Ήρθε η ώρα να ανοίξουμε το πακέτο και να δούμε τι έχει μέσα. Το κουτί μας. Εδώ είναι τα manual. Έχουμε αγγλικό και οδηγίες τοποθέτησης, ισπανικό, ιταλικό, γαλλικό και γερμανικό. Εμείς θα κρατήσουμε το αγγλικό γιατί μας βολεύει καλύτερα. Και το κυρίω προϊόν είναι η κλειδαριά μας. Όπως βλέπουμε, ο κύλινδρος, το εξωτερικό σημείο είναι αυτό και το εσωτερικό που γυρίζει τρελά μαζί με τη γλώσσα, δεν μας ενδιαφέρει όμως γιατί είναι μέσα από την πόρτα. Επίσης το κουτί περιέχει και εργαλεία όπως είναι αυτά εδώ. Έχουμε καρτούλες, ένα κατσαβιδάκι, ένα κλειδάκι Allen και βίδες και ένα pin σαν αυτό που έχουμε στα κινητά για να κάνουμε reset. Ωραία συσκευασία, ωραίο κουτί, έτσι, είναι πολύ προσεγμένο. Δεν έχει κάτι άλλο, οπότε το αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Ωραία, εδώ να πιάσουμε πρώτα τα περιφερειακά, ας το πούμε. Έχουμε το αλενάκι, 3 καρτούλες RFID, οι οποίες προγραμματίζονται, θα σας δείξω μετά τον τρόπο. Έχουν και ένα barcode πάνω. 2 βιδούλες, ένα κατσαβιδάκι σταυροκατσάβιδο για να αλλάξουμε τη βίδα, να βάλουμε τις μπαταρίες. Αυτό δεν έχει κάτι άλλο ιδιαίτερο. Ως κλειδαριά εδώ στην ελληνική αγορά, όταν αλλάζουμε κύλινδρο, βλέπουμε συχνά και έχουμε εδώ την κεντρική βίδα. Την κεντρική βίδα θα την πάρουμε από την κλειδαριά που θα αλλάξουμε. Λοιπόν, αυτή είναι η κλειδαριά, εδώ είναι το δαχτυλικό αποτύπωμα. Πατάμε και ενεργοποιείται, μπλοκάρει ο μηχανισμός αυτός που γυρίζει τώρα τρελά και έτσι μπλοκάρει ο μηχανισμός και γυρίζει μετά αυτό γύρω-γύρω, όπως γυρίζει εδώ. Πάρα πολύ ωραία, στιβαρή θα έλεγα και έχει και IP64 αν θυμάμαι καλά. Υπάρχουν και άλλα μοντέλα όπως είναι με κωδικό και αυτό που είναι με το δαχτυλικό αποτύπωμα. Επίσης με μια έξτρα συσκευή αυτοσυνδέουμε αυτό στο ίντερνετ και έχουμε έλεγχο της κλειδαριάς από απόσταση. Αυτό όμως είναι έξτρα. Πάμε τώρα να λύσουμε την κλειδαριά, να δούμε πώς είναι και τι δυνατότητες έχουμε. Βασική προϋπόθεση αγοράς είναι να ξέρουμε το μήκος αυτό και να πάρουμε το ίδιο. Λοιπόν, πάμε αρχικά να βγάλουμε αυτό από εδώ πέρα, το εσωτερικό χερούλι. Έχει εδώ ένα μικρό Allen, το οποίο το χαλαρώνουμε. Ακόμα λίγο. Ωραία. Και βγαίνει. Εδώ δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, απλώς έχουμε την κλίμακα. Αν έχουμε κάποια κορνίζα εδώ στην κλειδαριά, αυτό μπορεί να παίξει μέσα ή έξω, ανάλογα το πόσο παχιά είναι η κορνίζα και να μπορεί να κινηθεί ελεύθερα. Είπαμε, αυτό είναι το εσωτερικό κομμάτι της κλειδαριάς.
Αφού έχουμε αφαιρέσει τώρα το εσωτερικό χερούλι, να αφαιρέσουμε και το εξωτερικό. Να δούμε τι περιέχει. Έχει και όμοια, μία βίδα Allen, την οποία στην περίπτωση αυτή τώρα πρέπει να την αφαιρέσουμε εξ ολοκλήρου και τραβάμε το κάλυμα. Εδώ είναι η θέση για τις 3 μπαταρίες 3α που χρειάζεται για να δουλέψει ο μηχανισμός, και εδώ είναι ένα πλαστικό το οποίο το αφαιρούμε πρώτα και βλέπουμε ότι μπορεί να πάρει και USB στην περίπτωση που μείνουμε από μπαταρίες, και εδώ είναι η θέση του reset που μπαίνει η ακίδα που έχει μέσα εδώ. Εδώ πέρα και κάνουμε το reset. Όπως βλέπω είναι και πολύ στεγανό. Λοιπόν, τραβάμε τη γλώσσα έξω και εδώ έχουμε τη θέση που μπαίνουν οι μπαταρίες. 3α και δείχνει εδώ πέρα πώς μπαίνουν. Οπότε το πλην κάτω, το συν κάτω, ένα αλλάξει. Τραβάμε και βιδώνουμε, έχει μια βίδα σταυρό η οποία μπαίνει εδώ πέρα και μας βοηθάει και το κατσαβιδάκι που έχουμε βάλει στη συσκευασία. Βλέπουμε ότι μόλις πήρε τις μπαταρίες η συσκευή έχει ενεργοποιηθεί. Βάζουμε και το κάλυμα και έχουμε ολοκληρώσει την τοποθέτηση των μπαταριών. Μπορούμε να βάλουμε και το εξωτερικό. Επίσης, πριν να την κλείσω, όπως ρυθμίζεται αυτό εδώ πέρα, το πόσο έξω μπορεί να είναι, να το βιδώσουμε. Το ίδιο πράγμα μπορούμε να ρυθμίσουμε και το μηχανισμό του δαχτυλικού αποτυπώματος. Εδώ έχει μία βίδα, με το ίδιο Allen, τη χαλαρώνουμε και μπορούμε να τραβήξουμε το μηχανισμό προς τα έξω ή προς τα μέσα. Ανάλογα στην περίπτωση που έχουμε κάποια μπορδούρα, κάποια κορνίζα εξωτερικά της πόρτας, μπορούμε να παίξουμε με το μέγεθος αυτό εδώ πέρα, με την απόσταση. Τώρα, η συσκευή είναι ενεργοποιημένη και αυτό μπορεί να φανεί αμέσως. Από εδώ βλέπουμε ότι γυρίζει το γλωσσάκι. Αυτό όμως από εδώ δεν γυρίζει. Πατώντας το κουμπί αυτό που είναι το ξύπνημα της συσκευής, το Wake Up, μπορούμε να το πατήσουμε. Ανάβει εδώ η οθόνη και δέχεται δαχτυλικό αποτύπωμα. Και όταν είναι εργοστασιακές ρυθμίσεις, οποιοδήποτε δαχτυλικό αποτύπωμα για να βάλουμε, η συσκευή θα δουλέψει για μερικά δευτερόλεπτα και μετά απελευθερώνει το μηχανισμός και αυτό δεν μπορεί να γυρίσει πια. Ξαναπατάμε, βάζουμε ένα άλλο δάχτυλο και ξαναλειτουργεί. Για να δούμε πόση ώρα. Τέλος. Τώρα έχει απασφαλίσει, έχουμε φύγει και είμαστε σίγουροι ότι το σπίτι είναι κλειδωμένο. Τοποθετούμε το εξωτερικό κάλυμα. Ωραία. Μένει τώρα να προχωρήσουμε στη ρύθμιση της κλειδαριάς. Πριν λοιπόν τοποθετήσουμε την κλειδαριά, μπορούμε να την προγραμματίσουμε. Ο προγραμματισμός βέβαια μπορεί να γίνει και μετά την τοποθέτηση. Απλώς τώρα είναι ευκολία να βάλουμε το δικό μας δαχτυλικό αποτύπωμα, να οριστούμε ως διαχειριστές της συσκευής και μετά αργότερα να τοποθετήσουμε και άλλα δαχτυλικά αποτυπώματα. Πώς γίνεται τώρα αυτό? Όπως είπαμε και αρχικά, πριν να κάνουμε οτιδήποτε στην κλειδαριά, όπως τη βγάλαμε από την κούτα και βάζοντας τις μπαταρίες, η κλειδαριά δέχεται
οποιοδήποτε δαχτυλικό αποτύπωμα. Και αυτό το βλέπουμε ότι αν πατήσουμε οποιοδήποτε δάχτυλο, αυτή ενεργοποιείται και ξεκλειδώνει. Έβαλα αυτό το δάχτυλο, θα βάλουμε τώρα άλλο ένα. Περιμένουμε λίγο μέχρι να ξεκλειδώσει. Ωραία. Αν βάλουμε και αυτό το δάχτυλο, ξαναενεργοποιείται. Οπότε τώρα είμαστε στη φάση ότι πρέπει να την προγραμματίσουμε. Πώς γίνεται αυτό? Από τη στιγμή που είναι ελεύθερος ο κύλινδρος, πατάμε το κουμπάκι μας παρατεταμένα για 5 δευτερόλεπτα. Και μας λέει Add Admin Fingerprint. Βάλουμε αυτό. Ο τρόπος είναι όπως βάζουμε δακτυλικό αποτύπωμα και στο κινητό, το ίδιο ακριβώς είναι. Ορίστηκε ο χρήστης Admin 1. Μπορούμε να βάλουμε μέχρι 3 διαχειριστές. Από τη στιγμή που έχουμε τώρα ορίσει τον διαχειριστή, μπορούμε να προχωρήσουμε να ορίσουμε και τους χρήστες. Είναι σε κατάσταση ηρεμίας, οπότε αν πατήσουμε τώρα να δοκιμάσουμε πρώτα τον διαχειριστή, πατάμε μία, ξεκλειδώνει, οπότε με αυτό το δάχτυλο που έχουμε ορίσει ξεκλειδώνει η συσκευή μας. Περιμένουμε μέχρι να έρθει σε κατάσταση ηρεμίας και αν δοκιμάσουμε τώρα ένα άλλο δάχτυλο, ας πούμε αυτό εδώ, λέει ότι δεν αναγνωρίστηκε και δεν έχει οπλίσει ο μηχανισμός. Οπότε τώρα σταματάνε να ισχύει το προηγούμενο καθεστώς που σας είχα πει ότι μόλις την βγάλουμε από την κούτα ξεκλειδώνει με οποιοδήποτε δάχτυλο. Τώρα χρειάζεται προς το παρόν το δάχτυλο του διαχειριστή. Τώρα, για να εγγράψουμε χρήστες, από τη στιγμή που έχουμε εγγράψει τουλάχιστον ένα διαχειριστή, έχει την εξής διαδικασία. Θα πατήσουμε το πλήκτρο μας 5 δευτερόλεπτα. Αφού κάνουμε αυθεντικοποίηση με το δάχτυλο του διαχειριστή, θα πατήσουμε μία φορά ακόμα για να εγγράψουμε χρήστη. Ας το δούμε. Αυθεντικοποίηση. Μία ακόμα user fingerprint. Βάζουμε αυτό. Πάλι η ίδια διαδικασία. User fingerprint 4 γράφει εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο φακό. Από το 1 μέχρι το 3 είναι διαχειριστές. Από το 4 μέχρι το 97 είναι χρήστες. Η συσκευή αποθηκεύει αυτόματα. Αν την αφήσουμε σε ηρεμία, θα αποθηκεύσει την τελευταία χρήση. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Πατάμε μία φορά, βάζουμε το χρήστη με το που έχουμε ορίσει και βλέπουμε ότι ξεκλειδώνει. Τώρα θα πρέπει να εγγράψουμε και μία κάρτα. Πώς γίνεται αυτό? Θα πατήσουμε πάλι την ίδια διαδικασία και θα πατήσουμε τόσες φορές το κουμπί μέχρι να εμφανιστεί να εγγράψουμε κάρτα. Νομίζω είναι 5 φορές. Οπότε ξαναπατάμε 5 φορές για 5 δευτερόλεπτα το κεντρικό κουμπί, κάνουμε την αυθεντικοποίηση, user delete, fingerprint, clear all, admin, clear all fingerprint, add card. Βάζουμε την κάρτα πάνω και νομίζω ότι έχει γραφτεί. Περιμένουμε. Βλέπουμε λοιπόν πόσο εύκολο είναι να εισάγουμε χρήστες, διαχειριστές και κάρτες. Οτιδήποτε τώρα παρέμβαση κάνουμε στην συσκευή πρέπει να κάνουμε αυθεντικοποίηση με τον διαχειριστή. Θέλουμε τώρα να διαγράψουμε. Ακολουθούμε ακριβώς την ίδια διαδικασία, απλώς πατάμε τόσες φορές το κουμπάκι μέχρι να έρθει το μενού Delete Fingerprint ή Delete Card. Οπότε πατάμε 5 δευτερόλεπτα. Μας ζητάει να βάλουμε τον διαχειριστή και μετά πατάμε 1, 2, Delete Fingerprint. Ακουμπάμε το Fingerprint και μας λέει Success. Τέλος. Τώρα με αυτό το δάχτυλο δεν μπορούμε πια να ξεκλειδώσουμε και αυτό το καταλαβαίνουμε από εδώ. Fingerprint not recognized, οπότε δεν μας δίνει τη δυνατότητα να το εισάγουμε ξανά. Από τη στιγμή που ηρεμήσει και σβήσει, ξαναπατάμε για 5 δευτερόλεπτα.
κάνουμε Authenticate. 1, 2, delete fingerprint, delete all administrator, delete all fingerprints, add card, delete card. Success. Αυτή η κάρτα λοιπόν έχει διαγραφεί. Την βάζω εδώ. Αν βάλουμε και αυτό, success. Και οι δύο μας κάρτες έχουν διαγραφεί. Οπότε έχουμε διαγράψει χρήστη και κάρτες. Τέλος, με την ίδια διαδικασία μπορούμε να διαγράψουμε και administrator. Σειρά τώρα έχει η τοποθέτηση της κλειδαριάς στην πόρτα. Η πόρτα ανοίγει με το συνηθισμένο κλειδί και θα αλλάξουμε τον κύλινδρο και θα βάλουμε τον κύλινδρο με το δαχτυλικό αποτύπωμα. Για να αφαιρέσουμε τον κύλινδρο, συμβιδώνουμε τη μεσαία βίδα. Την οποία βίδα δεν την πετάμε γιατί θα τη χρησιμοποιήσουμε και στον άλλο κύλινδρο. Πάει αυτό. Και όπως δείξαμε πρέπει να αφαιρέσουμε τώρα το μέρος αυτό εδώ πέρα. Χαλαρώνουμε το Allen. Το τραβάμε και φεύγει. Γυρίζουμε τη γλώσσα ίσια και τοποθετούμε στη θέση της. Εδώ είμαστε. Τοποθετούμε και εδώ βλέπουμε ότι γυρίζει και ανοίγει και από εδώ με το δάχτυλό μας τοποθετήσαμε λοιπόν την κλειδαριά και είμαστε έτοιμοι για να τη χρησιμοποιήσουμε. Από τώρα και στο εξής, τέρμα τα κλειδιά μόνο με το δαχτυλικό μας αποτύπωμα και την κάρτα που σας έχω δείξει. Πατάμε το κουμπάκι και ανοίγουμε. Απλά, εύκολα, χωρίς καθυστέρηση, χωρίς να χάσιμο του κλειδιού κτλ. Μετά από λίγο η κλειδαριά έχει αποσφαλίσει και έχουμε φύγει και έχουμε πάλι την ασφάλεια στη χρήση μας. Έχουμε μια ελάχιστη απέτηση βέβαια στην κλειδαριά. Εδώ είμαστε τυχεροί και το έχει πάρει ακριβώς. Το κέντρο του οφαλού με το κασελίκι να έχει τουλάχιστον 3 με 4 πόντους απόσταση. Εμείς είμαστε εδώ οριακά. Οποιαδήποτε πληροφορία θέλετε πάνω στην κλειδαριά έχω στην περιγραφή και για να δείτε και τα υπόλοιπα μοντέλα της εταιρείας, καθώς και να κάνετε και την παραγγελία σας, να αποκτήσετε και εσείς τη δικιά σας κλειδαριά με δαχτυλικό αποτύπωμα ή με κωδικό. Και επίσης να επενθυμίσω ότι υπάρχει και ειδικό router, το οποίο συνδέουμε με το ίντερνετ και την κλειδαριά και έχουμε έλεγχο της πόρτας από απόσταση. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις από τα επόμενα βίντεο που ανεβάζω. Καλά ξεκλειδώματα!